Είχαμε μεγάλη χαρά στην Άνδρο αυτή τη χρονιά. Είναι κάτι που ονειρευόμουν πάνω από 2-3 χρόνια, μη σας πω και περισσότερα. Λόγω κορονοϊού δεν τα κατάφερα. Πριν ήταν κάπως και ο Παντελής Βούλγαρης, δηλαδή. Είχαμε άλλους σχεδιασμούς. Τα πράγματα συμβαίνουν όταν είναι να συμβούν και φέτος είναι η χρονιά που έπρεπε να γίνει μια τέτοια συνάντηση στον φυσικό χώρο όπου λαμβάνει η χώρα, το Διεθνές Φεστιβάλ Άνδρου. Μου είχε μιλήσει για αυτή την προσπάθεια, γνώριζα εξ αποστάσεως τους ανθρώπους και που βοήθησαν οικονομικά αλλά και καλλιτεχνικά. Αλλά είναι πολύ διαφορετικό το να ζεις από κοντά ένα μέρος, από τη διαδρομή που έκανα με τα πόδια μέχρι να φτάσω μέσα στο θέατρο, μέχρι και τους ανθρώπους που δημιούργησαν αυτό το πυρήνα πολιτισμού. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν συμβαίνουν τέτοιες προσπάθειες και όταν ο κόσμος, πράγμα το οποίο εισπράττω πολλά χρόνια, σχεδόν από το ξεκίνημα θα μπορούσα να πω, του φεστιβάλ, που επιλέγουν έναν προορισμό και δει ένα νησί των Κυκλάδων με σκοπό να συνδυάσουν και κάποιες επιλογές έτσι πολιτιστικών δραστηριοτήτων. Εύχομαι ένα πολύ ωραίο καλοκαίρι σε όλους και με ωραίες παραστάσεις, με ωραίες παρέες. Εδώ η Ανδριώτης είναι πάρα πολύ γλυκής, πάρα πολύ ζεστή, απλή, τόσο όσο. Δεν ξέρω, είμαι ενθουσιασμένη, φεύγω πάρα πολύ χαρούμενη και βέβαια συγκινημένη που τα είπαμε με τον Παντελή Βούλγαρη, τον υπεραγαπημένο σε όλη την Ελλάδα. Thank you.